το όνειρο, κυρίες και κύριοι, και βγήκα στην πραγματικότητα. Και είναι σκληρή η πραγματικότητα. Είδα να τραβάω κουπί. Χρόνια τραβάμε κουπί. Εγώ τραβάω κουπί από το 1453, όταν έγινε η άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Τούρκους. Έπεσε η πόλη, έπεσε και εγώ στη θάλασσα και κολυμπούσα 400 ολόκληρα χρόνια για να γλιτώσω το Οθωμανικό. 1821 με γλιτώνει ο Κολοκοτρώνης, καβαλάω το κουπί για να βγω στη στεριά. Και το 1832 δικάζουν τον γέρο του Μοριά και βλέπω αυτό που με γλίτωσε να το βάζουν φυλακή και εγώ τράβαγα κουπί. Βλέπω Άγγλους, Γάλλους, Πορτογάλους να μας φέρνουν Έλληνα βασιλιά εισαγόμενο από τη Γερμανία και εγώ τράβαγα κουπί. 1920 ο Βενιζέλος ονειρεύεται τη Μεγάλη Ελλάδα. Τραβάμε για Μικρά Ασία. 1922 φτάνουμε στη Σμύρνη και εκεί που καβαλάω το όνειρο για να δω ότι γίνεται πραγματικότητα, βλέπω την καταστροφή της Σμύρνης και λέω μάνα η Σμύρνη καίγεται. 1936 έρχεται το Μεταξάς, μου βάζει ρετσινόλαδο και εγώ τράβαγα κουπί. 1940 γίνει το Αλβανικός πόλεμος, ρίχνουμε τους Ιταλούς στη θάλασσα. Λέει ο Τσόρτσιλ, από εδώ και μπρος θα λέμε ότι οι ήρωες πολεμούσαν Έλληνες και το 45 στη μοιρασιά μας λένε έχουμε χεσμένους και τους ήρωες και τους Έλληνες. 46 μας βάζουν να σκοτωθούμε μεταξύ μας. Πατέρας σκοτώνει γιο, αδερφός σκοτώνει αδερφό, φίλος σκοτώνει φίλο, μάνα σκοτώνει γιο και εγώ έβλεπα και έκλαιγα. 1967 έρχεται η Χούντα, πάω στον πάτο της θάλασσας μαζί με το κουπί. 74 έρχεται ο Καραμαλής, μας βάζει στην ΑΟΚ κουπί. 81 έρχεται ο Ανδρέας Παπανδρέου, καινούριο κουπί. 89 έρχεται ο Μητσοτάκης, εκεί να δεις κουπί. Φεύγει ο Μητσοτάκης, έρχεται ο Σιμίτης, φεύγει ο Σιμίτης, έρχεται ο Κωστάκης ο Καραμαλής, φεύγει ο Κωστάκης ο Καραμαλής, έρχεται ο Γιωργάκης, του λέω τι γίνεται ρε Γιώργο, τι γίνεται ρε Γιώργο, χανόμαστε. Τι να κάνω μου λέει, παρέλαβα καμένη γη, τι λέτε μωρέ, ο ένας παρέλαβε καμένη γη, ο άλλος παρέλαβε χάος, τώρα τι κάνετε ρε, τι κάνετε ρε, πείτε μου τι κάνετε, να σας πω εγώ τι κάνετε, εγώ θα σας πω τι κάνετε, όλοι σας κάθεστε τριγύρω από ένα τραπέζι να παίρνει ο ένας το πουλί του άλλου να το παίζει, αυτό κάνετε, τίποτα άλλο δεν κάνετε. Εγώ ήξερα κυρίες και κύριοι ότι στις φουρτούνες φαίνονται οι καλοί καπεταναίοι, ενώ εδώ στις δικές μας θάλασσες τις φουρτούνες τις φέρνουν οι ίδιοι οι καπεταναίοι. Οι ίδιοι οι καπεταναίοι. Και μας λένε όλοι αυτοί μούτσους. Αφήστε λέει τους μούτσους να δουλεύουνε. Είναι κορόιδα αυτοί οι μούτσοι. Ακούστε ρε και οι 300 εκεί μέσα. Κακό δεν είναι να είναι κανείς μούτσος. Κακό είναι να είστε όλοι εσείς μούτσοι και να παριστάνετε τους καπετάνιους. Αυτό είναι κακό. Πάρα πολύ κακό είναι ρε μεγάλη. Ήθελα να ξέρα δεν θα βρεθεί ένας που να αγαπήσει αυτό το καράβι, να αγαπήσει αυτή τη χώρα και να του πούμε εμείς μπορούμε και σε ψηφίζουμε εσύ. Μπορεί να μην μας γράφει στα παλιά σου τα παπούτσια. Έλα μωρέ. Μας λένε μάζα και εννοούνε μπάζα και δεν θυμώνουμε. Μας θυμώνουν και δεν θυμώνουμε. Μας χαντακώνουν και δεν θυμώνουμε. Βάζουν τα όνειρά μας μέσα σε καπότες και δεν θυμώνουμε. Γιατί δεν θυμώνουμε? Γιατί δεν θυμώνουμε? Τι φταίει? Τι φταίει? Φταίει το ζαβό το ριζικό μας. Φταίει ο Θεός. Ο Θεός που μας μισεί. Φταίει το κεφάλι το ξερό μας που κάθε φτέρνα σαν σκουλίκια όπου μας έβρι μας πατεί. Ή μήπως φταίει που και εμείς δειλοί και άβουλοι αντάμα προσμένουμε ίσως κάποιο θάμα. Κάποιο θάμα.
κάποιο θάμα. Ναι, ένα θάμα. Περιμένουμε ένα θάμα. Να γίνει ένα θάμα. Για να γίνει σε αυτή τη χώρα αυτό το θάμα, θα πρέπει να μπουνε όλα τα λαμόγια στη φυλακή Αντάμα. Όλα τα λαμόγια στη φυλακή Αντάμα.